Γεια σας παιδιά, κάνουμε καλά, Τέντζο εδώ πέρα. Σήμερα έχουμε ένα βιντεάκι. Πρώτη φορά το κάνουμε στο κανάλι. Είναι βάζει λεφτά στο Free Fire. Βάλαμε 5 ευρώ, θα βάλουμε και άλλα 5 ευρώ. Να ξέρω τι θα γίνει σε ένα βιντεάκι αυτό. Μη σας παρακαλώ, λοιπόν, πάμε, έχουμε βάλει 5 ευρώ. Όπως είδαμε, μη κοιτάτε είμαι gold, απλώς με κατέβασε στο ranked. Κανονικά ήμουν diamond. Θα κάνουμε ένα σπινάκι εδώ και μετά λογικά θα πρέπει να αγοράσουμε το πετύχουμε το καινούργιο το Woodpecker, είναι γαμάτο. Οπότε πάμε 3, 2, 1, πάμε. Είχε κάτι κάνει στο κανό. Έλα τι είχε κάτι, έλα. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Τίποτα. Έλα κάνουμε άλλο ένα. Θα κάνουμε και ένα γολέτι. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, ακούστε. Θέλω να πάμε να πάρουμε εδώ. Α, είναι το 69, οκ. Ωραία, ακούστε. Τώρα πάμε εδώ. Όχι εδώ, sorry. Να το διάλογο. Και πάμε. Έλα, πάμε. Έλα. Τίποτα δεν πετύχαμε. Πάμε και για ένα τέτοιο. Για τέτοιο ή τέτοιο. Πάμε για ένα τέτοιο. Οκ, πετύχαμε τεντούλα, ωραία. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βιντεάκι. Τώρα θα έχω και τα άλλο. Οπότε να βάλουμε και τα λεφτά και συνεχίζουμε. Λοιπόν, με δύο σόλοι ξέχασα να πάρουμε το top up. Έτσι θα πάρουμε εδώ, pop. Ωραία, πάμε. Εδώ δεν είναι, hyper boost. Εδώ. Οκ. Οκ, ωραία, εντάξει είμαστε. Λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε, βάλαμε 10 ευρώ βάλαμε. Οπότε, σκέφτηκα να πάρουμε το pass. 3, 2, 1. Πήραμε το pass. Πάμε λίγο. Κάνουμε ένα έτσι εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Το ξεκλειδώσαμε. Λοιπόν, θα τα πάρουμε στο τέλος. Ωραία, και τώρα το 421 έχω σκεφτεί
να πάρουμε καμερό fashion, όχι εδώ, και να πάρω ή αυτή τη μάσκα ή αυτή, και μετά να πάρω αυτή εδώ πέρα, δεν ξέρω αυτή. Ωραία, λέγει να πάρουμε τη μάσκα. 3, 2, 1. Όχι, πήρα την μπλούζα. Δεν πειράζει, παιδιά. Love me makes Πολύ old. ωραία. Love me makes old. Τώρα έχουμε το κυρίως διαμάντια. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ωστόσο, κάνουμε πάλι. Κάνουμε εδώ. Έλα ρε. Τέλος πάντων, λοιπόν. Αυτό ήταν το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να πάρουμε και αυτά που είπαμε στο τέλος. Ποιο να πάρουμε? Πάρουμε αυτό εδώ ή αυτό. Πάρουμε αυτό. Ωραία. Και τώρα, παιδιά, πάμε και 2-3 ματσάκια να παίξουμε. Τι είναι? Α, περιβαίνει. 105 έχω. Θα δείχνω να την κατεβάσουμε όλα εδώ. Τέλειο, μπρο. Ό,τι καλύτερο. Όλα. Θα τον ονομάσουμε ο Μαξ. Ωραία. Τώρα πάμε να φτιάξουμε λίγο το skin μας. Να δω αν θα το αφήσω έτσι ή αλλιώς. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me. Παιδιά, τα top-up. Σιγάσαμε τα top-up. 20 και πάμε Hyperbook. Γραμμάτι τη βάζουμε. Έλα ρε φίλε, για 30 ακόμα. Δεν πειράζει, παιδιά. Αυτό το βιντεάκι, άμα σας άρεσε, θέλω να μου πείτε κάτι στα σχόλια. Άμα δεν μπορείτε να κάνω, βάλτε λεφτά στο Spotify. Αυτά. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Bye bye.